Λοιπόν, παιδιά, πάμε να πούμε καλημέρα στον κόσμο. Πάμε να μιλήσουμε με τους φίλους μας έξω, στην πιάτσα. Θα μας πατήσουν εδώ πέρα. Λοιπόν, πού πήγε ο ξάδερφος? Εδώ έχω τον συνάδελφό μου. Πώς είναι το όνομά σου, είπαμε? Θανάση. Το Θανάση εδώ. Σε δείχνω, έτσι. Κανονικά. Δεν υπάρχει εδώ προσωπικά δεδομένα, είναι YouTube είναι. Λοιπόν, Θανάση, το ξέρεις το ανέκδοτο με τον καμπόι και το άλογο που πάει στο μπαρ? Δεν θυμάμαι, Λοιπόν, κοίταξε, υπάρχει πάει ένας καουμπόι σε ένα μπαρ. Γεια σου, λέει του μπάρμαν, βάλε μου ένα ουίσκι και βάλε και το άλογο πίσω από τον μπαρ. Του λέει, για να μην γίνει εδώ ό,τι έγινε στο Τέξας πέρσι. Εντάξει, λέει ο μπάρμαν, του βάζει το ουίσκι, βάζει και το άλογο πίσω από τον μπαρ. Ξαναπάει την άλλη μέρα πάλι ο ίδιος ο καουμπόι, μπαίνει μέσα, βάλε με ένα ουίσκι και βάλε και το άλογο πίσω από τον μπαρ, για να μην γίνει πάλι ό,τι έγινε πέρσι στο Τέξας. Για κάτσε ρε φίλε, του λέει ο άλλος. Εντάξει, οκ, το κάνουμε. Ναι, βάζει το άλογο, του βάζει και το ουίσκι, πίνει ο άλλος το ουίσκι, γεια σου, του λέει, φεύγει. Ξανά έρχεται την τρίτη μέρα, μπαίνει μέσα στο σαλούν εκεί στο μπαρ, βάλε με ένα ουίσκι και βάλε και το άλογο πίσω από το μπαρ για να μην γίνει εδώ πέρα ό,τι έγινε και πέρσι στο Τέξας. Του λέει ο μπάρμαν, κάτσε ρε φίλε, του λέει, για με συγχωρείς λίγο. Τι 3 μέρες, δηλαδή τι έγινε πέρσι στο Τέξας? Και γυρίζει ο καμπόι και του λέει, μου κλέψανε το άλογο. Λοιπόν, αυτό. Βλέπετε έτσι, τα ανέκδοτά μου μετράνε εδώ πέρα. Το άλλο που είναι ο φούρναρης, είναι ο φούρναρης εκεί πέρα στο φούρνο και πουλάει ψωμί. Μπαίνει μέσα ένας γάιδαρος. Βάλε μου, του λέει, 1 κιλό ψωμί. Έχει μείνει ο φούρναρης, τον κοιτάει. Ο γάιδαρος δεν μιλάει. Τέλος πάντων, του βάζει 1 κιλό ψωμί. Πληρώνει ο γάιδαρος, φεύγει. Όπως έχει μείνει ο φούρναρης έτσι και τον κοιτάει. Φίλε, λέει, τι άλλο θα δούμε σήμερα? Ξαναγυρίζει ο γάιδαρος. Φίλε, βάλτε το μου σε μια σακούλα. Είμαι με μηχανάκι. Λοιπόν, εδώ οι ταξιτζίδες δεν έχουν να κάνουμε, βλέπετε έτσι τα ταξί εδώ στη σειρά. Εντάξει, έλα και ο Τρόλας, ο Γιάννης, έλα από εδώ, έλα εδώ. Ο Τρόλας εδώ, το καλύτερο καφέ στην Ανθίας. Εντάξει. Ο Ανδρέας ο Τρόλας, πάει το παιδί του, τώρα κάνει το τέτοιο. Λοιπόν, είναι ένα ζευγάρι μεσήλικο, στην ηλικία μας, Θανάση. Και πάνε μια βόλτα με το αυτοκίνητο στην εξοχή. Κάποια στιγμή λέει η γυναίκα στον άντρα, του λέει, δεν σταματάς κάπου, του λέει να πάω λίγο τουαλέτα. Δεν έχει τουαλέτα, πού να σταματά κάπου, κατουργέμαι. Εντάξει, σταματάει και αυτός σε ένα πλάτωμα εκεί, έχει ένα δάσος δίπλα. Της λέει, κατέβα εδώ, ξέρω εγώ ναι, πας στη φύση εδώ. Του λέει, πού θα πάω, μπες μέσα στο δάσος εδώ. Εντάξει, δεν σε βλέπει κανένας, της λέει. Πάει λοιπόν, πάει αυτή, κατεβαίνει, περίμενε ο άλλος, περνάει μισή ώρα, περνάει 1 ώρα. Τι έγινε, λέει, ανησύχησε. Πάει στο δάσο. Όχι, κοιτάει μετά από λίγο, σκάει η γυναίκα του, ξεσκονιζόταν εκεί, στα μαλλιά κάτι άχυρα. Τι έγινε, της λέει, τι έπαθες? Να, του λέει, ξέρεις τι έγινε? Έχω πάει μέσα στο δάσος, εκεί που πήγα, λέει, και κατέβασα να κάνω την ανάγκη μου, ήρθε ένας άντρας με ένα πιστόλι, μου βάζει το πιστόλι στο κεφάλι και μου λέει, ή που θα μου κάτσεις, ή που θα σε σκοτώσω. Και της λέει ο άντρας, και τι έγινε, της λέει? Του λέει αυτή, άκουσες μπαμ? Όχι, λέει ο άντρας.
Λοιπόν, Θανάση, άκου, 20 χρόνια παντρεμένοι τώρα. Ένα ζευγάρι, πάλι στην ηλικία μας εκεί. 20 χρόνια τώρα παντρεμένοι, εμείς θα είμαστε εκεί, στην ηλικία μας είναι. Σκάει στο σπίτι ο άντρας, πάει να πληθεί στο μπάνιο, κοιτάει χαλασμένη βρύση. Ρε γυναίκα, της λέει, χαλασμένη βρύση, της λέει, εδώ πέρα στο μπάνιο, δεν την έχεις δει? Την έχω δει, λέει αυτή. Και, φτιάξτε, του λέει. Τι εκεί? Ρε γυναίκα, της λέει, με ξέρεις 20 χρόνια. Φτιάχνω εγώ βρύσες. Καλά, λέει. Φεύγει λοιπόν. Πάει την άλλη μέρα πάλι. Πάλι γυρίζει ο άντρας από τη δουλειά. Πάει στο δωμάτιό του να αλλάξει, πάει να ανάψει το φως, δεν δουλεύει η λάμπα. Ρε γυναίκα, της λέει, εδώ η λάμπα δεν δουλεύει. Της λέει. Ωραία, φτιάξτε, του λέει η γυναίκα. Ρε γυναίκα, της λέει, με ξέρεις 20 χρόνια. Φτιάχνω εγώ λάμπες. Τέλος πάντων, έρχεται την άλλη μέρα από δουλειά πάλι. Πάει, βγαίνει έξω να ποτίσει λίγο τα λουλούδια. Κοιτάει χαλασμένη βρύση έξω στο μπαλκόνι. Γυναίκα, της λέει, εδώ είναι χαλασμένη βρύση στο μπαλκόνι. Λέει, γυναίκα, το φτιάξτε, ρε άντρα. Γυναίκα, της λέει, 20 χρόνια με ξέρεις. Φτιάχνω εγώ, ξέρω εγώ από βρύσες. Τέλος πάντων, έρχεται την τέταρτη μέρα. Λοιπόν, μπαίνει μέσα, κοιτάει όλα φτιαγμένα. Μπαμ, όλα κομπλέ. Της λέει, γυναίκα, έλα του λέει, τι θέλεις πάλι? Τι έγινε, της λέει, ποιος τα φτιάξε αυτά? Αφού δεν τα φτιάξες εσύ, του λέει. Ήρθε ο γείτονας εδώ, το παλικαράκι του λέει δίπλα που είναι καινούριος εδώ. Τα φτιάξε όλα. Μου τα φτιάξε όλα. Και τι, έτσι το πλήρωσες? Του λέει, κοίταξε να δεις, μου είπε, ή θα το πληρώσω, θα του δώσω 200 ευρώ, ή να του φτιάξω, όχι. Ή θα μου φτιάξει μία πίτα, να του φτιάξω μια λαχανόπιτα, ή αλλιώς να του κάτσω. Για έρωτα, για σεξ. Να κάνω σεξ μαζί του. Και εσύ τι έκανες, το φτιάξε την πίτα, λέει ο άντρας. 20 χρόνια με ξέρεις. Φτιάχνω εγώ λαχανόπιτες. Τώρα είμαι μέσα εγώ ή ο συνάδελφος να πάρει τη δουλειά και να φύγει? Κάνε το καλό. Για κάτσε να δω. Λοιπόν, ο Φώτης πού πήγε ο Φώτης? Ο Φώτης θα μας πει κανένα ανέκδοτο εδώ. Και κάτσε να δούμε, είμαστε μέσα Είμαστε εδώ, εντάξει, μια χαρά. Είμαστε εδώ, μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, τα ανέκδοτα ήταν απανωτά, έτσι. Απανωτά τα ανέκδοτα. Θανάση, εσύ ξέρεις κανένα ανέκδοτο ή... Έχω 500 στο κανάλι, έτσι. 500 και παραπάνω από 500. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα... δεν θέλω τέτοιο, θέλω ήπια. Έχω και παιδιά που με παρακολουθούν. Αυτό είναι η άγρια. Ναι. Λοιπόν, Θανάση, εσύ δεν έχεις κανένα άλλο? Λοιπόν, κάτσε να του πω του Φώτη, αλλά δεν μιλάει στο τηλέφωνο. Άκου Θανάση τώρα τι γίνεται εδώ. Να κάτσουμε εδώ. Άκου Θανάση τώρα. Είναι ένας τύπος στο χωριό που είναι πόντιος και είναι ξυλοκόπος. Άκου να δεις τι γίνεται τώρα. Κόβει γύρω στα 7-8 δέντρα την ημέρα σαν ξυλοκόπος. Κατεβαίνει στο χωριό να πιει τα τσιπουρά του το βράδυ, να ξεκουραστεί λίγο για να πάει για ύπνο και βλέπει στην τηλεόραση μαζί με τους χωριανούς του εκεί μια διαφήμιση, πώς το λένε, βενζινοπρίωνο, καινούριο, ότι έχει πρωτοβγεί. Το διαφημίζει, 100 δέντρα λέει την ημέρα. Κόβει. Λέει, του λένε οι χωριανοί, να, του λέει, εδώ θα βελτιώσει τη δουλειά σου, πάντα το αγοράσεις. Κατέβει στην πόλη το πρωί, του λέει, να πάντα το αγοράσεις, να το φτιάξεις. Κατεβαίνει αυτό την άλλη μέρα ο πόντιος, ο ξυλοκόπος, κατεβαίνει, πάει στον τύπο εκεί που το διαφήμισε, το αγοράζει, γυρίζει στο χωριό, την άλλη μέρα πάει για δουλειά. Πρώτη μέρα 15, 16 δέντρα.
Γυρίζει κάτω, του λέει: η Χωριανή με κορόιδεψε, λέει αυτός. Τι 100, λέει, εδώ 16 με το ζόρι. Ρε, εσύ, του λέει: θα το πάω πίσω, λέει. Να σου πω κάτι, του λέει την έννοια άλλη εκεί. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται, αυτός του λέει είναι γυμνασμένος, του λέει, έχει πάει γυμναστήριο. Εσύ, του λέει, ό,τι έχεις από τη δουλειά. Δεν πρέπει να βελτιώσεις λίγο να πας στη φυσική σου κατάσταση, να πας λίγο γυμναστήριο, μήπως βελτιωθείς. Και λέει, εντάξει, πάει αυτός κανένα δίμηνο γυμναστήριο, γίνεται, γυρίζει, πάει να κόψει 40-45 ξύλα με το ζόρι. Ρε, φίλε, λέει, μέχρι τσάμπα και το γυμναστήριο, με κοροϊδέψε, λέει αυτός. Πάει την άλλη μέρα στην πόλη, του το πάει αυτόν, του λέει, φίλε, με έχεις κοροϊδέψει, δεν είναι αυτό μηχάνημα, του λέει. Δεν δουλεύει, του λέει το μηχάνημα αυτό. Να μου το φέρεις πίσω. Το κοιτάει ο άλλος από εδώ, το κοιτάει από εκεί, του λέει, δεν βλέπω κάτι. Του λέει, μια χαρά είναι το μηχάνημα. Του το δίνει, μια χαρά είναι, του λέει, πήγαινε κόψει τα ξύλα σου, του λέει, δεν έχει κάτι. Δεν μπορώ να το πάρω πίσω, του λέει, και να σου δώσω τα λεφτά. Μια χαρά είναι. Του το ξαναδίνει, του λέει, δεν ξέρω τι θα κάνεις, του λέει, Μάρτο, του λέει, δεν δουλεύει. Το ξανακοιτάει ο πολιτής, κοιτάει τη λάμα, κοιτάει το βενζίνη, λάδι έχει, μπουζί, όλα καλά, κάνει το διακόπτη. Ναι, κάνει απάνω το διακόπτη, πιάνει το γορδονάκι, κρακ, μία το βάζει μπροστά, γκάγκ, μια χαρά το σβήνει, το δίνει, ρε φίλε, του λέει, δουλεύει, μια χαρά, του λέει το τέτοιο. Άκους Θανάση. Και γυρίζει ο Πόντιος και του λέει, ρε φίλε, για ξαναδείξε με αυτό με το κορδονάκι. Λοιπόν, Θανάση, ξέρεις ότι πώς το λένε, υπάρχουν πρωινοί και απογευματινοί τύποι, το ήξερες? Και βραδινοί τύποι. Σου αρέσει να ξυπνάς πρωί, μου αρέσει να ξυπνάω βράδυ, απόγευμα, μεσημέρι. Έχω και το Φώτη εδώ, το συνάδελφο, αλλά μιλάει στο τηλέφωνο εδώ πέρα, δεν έχει όρεξη. Μιλάς στο τηλέφωνο, είπε. Όχι, δεν μιλά. Εσύ μιλάς στο τηλέφωνο, εγώ κάνω live. Φίλε, Τι live, κάνω live. Θέλεις στο YouTube. Δεν θέλω εγώ τίποτα. Να μας πεις ένα ανέκδοτο. Αλλά να μην είναι shocking, να είναι κανονικό. Έτσι, normal. Ήταν μια φορά 3 φοιτητές. Ναι. Για πες το. Στην ιατρική. Φοιτούσαν στην ιατρική, λοιπόν. Και ήταν και ένας μπάρμπας στο μπαγκάκι και καθόταν καλή ώρα σαν και εμένα τώρα, έτσι, ένας παλιόγερας. Λοιπόν, εμείς δεν είμαστε παλιόγεροι. καθόταν έτσι μουδιασμένος ο γέρος, ταλαιπωρημένος, τον βλέπουν οι υποτιθέμενοι γιατροί από απέναντι. Λέει, από τι να πας, λέει, ρε, αυτός ο μπάρμπας εκεί πέρα. Λέω, ένας το έπαιζε αρχηγός, πάω, λέει, στοίχημα, λέει, από αθλητικά είναι, λέει. Λοιπόν, ο άλλος λέει τον πονάει η μέση του. Ο τρίτος λέει τον πονάει, λέει, το κεφάλι του. Λένε, βγάζουν την απόφαση, λέει, θα πάνε τον ρωτήσουμε. Λέει, να δούμε τι συμβαίνει. Πάει εκεί πέρα, του λέει, παππού του λένε έτσι και έτσι και έτσι. Του λέει, είμαστε από φοιτητές στην ιατρική και βγάλαμε μια γνωμάτευση που σε βλέπουμε έτσι μουδιασμένο. Να είσαι εκεί πέρα, του λέει, ανήμπορος. Λοιπόν, τελικά τι είπατε, λέει, έτσι, μέση του, άλλο στο κεφάλι του, άλλο στην αθλητικά και τα λοιπά. Λοιπόν, τους λέω, Μπάρμπας και 4 λάθος είμαστε, τους λέει. Και εγώ νόμιζα, τους λέω, ότι θα ανακλάσω και χαίστηκα, τους λέει. Αυτό ήταν, φίλε μου. Ορίστε, καταλάβες. Αυτό έπαθε. Οπότε λοιπόν είμαστε όλοι λάθος. Αυτός ήταν ο Φώτης. Ο Φώτης είναι ξαδερφός μου, είναι και αυτός ταξιτζής εδώ, να το αυτοκίνητό του. Αν τον πετύχετε ποτέ εδώ στην Πάτρα, έτσι, να του πείτε ότι σας έχει δει. Έχει κι άλλα να πει, βέβαια έχει κι άλλα να πει. Θα τον έχουμε εδώ. Όποτε τον συναντάμε στην πιάτσα θα κάνουμε τα δικά μας εδώ πέρα τα live. Θα μπει και θα κάνει και ένα subscribe στο κανάλι μας, θα κάνει μια εγγραφή. Θα μας βλέπει ο Φώτης. Έχουμε μέρες εδώ πέρα που κάνουμε live εδώ από τις πιάτσες. Πού να ξέρω εγώ μαζεύω και ντομάτες. Φίλε, δεν θα να ασχοληθώ με το live. Λοιπόν, άρα λοιπόν, Φώτη, έχεις άλλο ανέκδοτο? Εσύ έχεις τέτοια ανέκδοτα. Δεν σου είπα, πριν είπα στον συνάδελφο εδώ το ανέκδοτο με τον βενζινοπρίωνο και τον πόντιο. Για πες μου. Είναι ένας πόντιος σε ένα χωριό και κόβει ξύλα, κόβει γύρω στα 100 δέντρα, κόβει γύρω στα 7-8 δέντρα την ημέρα.
και βλέπει σε μια διαφήμιση το βράδυ, όπως πάει στο καφενείο εκεί να πιει τα τσιπουρά του να ξεκουραστεί, βλέπει μια διαφήμιση βενζινοπρίωνο καινούριο που κόβει 100 δέντρα την ημέρα. Μεγάλη διαφορά τώρα από τα 7-8 στη διαφήμιση, ναι. Παίρνει λοιπόν ο Πόντιος, του λένε πήγαινε να το πάρεις, του λέει του Πόντιου, για να έχεις, να βελτιώσεις τη δουλειά σου και τέτοια. Και να έχεις αποδώσεις. Φεύγει την άλλη μέρα, πάει το αγοράζει, πάει βρίσκει τον τύπο εκεί που το πουλάγε, το αγοράζει. Του λέει κόβει 100 ξύλα, του λέει ο άλλος. Φεύγει, πάει στο χωριό. Την άλλη μέρα πάει στα 15 ξύλα, από τα 7, 8, 15, 16 με το ζόρι. Κατεβαίνει κάτω στο χωριό, λέει με κορόιδεψε. Του λέει κοιτά να δεις, του λέει ένας γέρος. Αυτός εδώ που διαφημίζει εκεί, του λέει, έχει πάει γυμναστήριο. Έχει μπράτσα, του λέει. Εσύ πετάξε ό,τι έχεις από τη δουλειά, του λέει. Δεν είναι και πολύ τέτοιο. Μήπως θα πρέπει να πας γυμναστήριο, του λέει, για να βελτιωθείς, να κόψεις τα 100 τέτοια. Εντάξει, λέει, αυτός ο Πόντιος θα πάω γυμναστήριο. Πάει λοιπόν γυμναστήριο, εκεί κάνα 2 μήνες, γίνεται και αυτός δύναμη. Με ποντίκια, με έτσι μαλλιώς. Τούρμπο. Γυρίζει, πάει στη δουλειά, 40-45 δέντρα. Δεν τα κατάφερε να φτάσει σε 100 όμως. Γυρίζει στο χωριό απελπισμένος, λέει: εγώ πάω αύριο, το πάω πίσω, το δώσω. Πάει λοιπόν την άλλη μέρα στην πόλη, πάει, βρίσκει τον τύπο που το διαφήμιζε. Του λέει: πάρ' το φίλε, είναι χαλασμένο. Το κοιτάει από εδώ, το κοιτάει από εκεί, του λέει: ρε φίλε, μια χαρά είναι το μηχανή. Όχι, του λέει: πάρ' το, είναι χαλασμένο. Του λέει: δεν κόβω, 40-45 δέντρα, λέει. Εσύ λες 100. Ή με κορόιδεψες, του λέει: είναι χαλασμένο. Το πιάνει ο πολιτής, το κοιτάει από εδώ, κοιτάει τη λάμα, τροχισμένη, λάδια, βενζίνες. Κάνει απάνω το διακόπτη στο on, πιάνει το γορδονάκι, το τραβάει, το βάζει μπροστά, το πατάει τον γκαζόνι, το σβήνει, το δίνει, του λέει: φίλε, είναι μια χαρά, του λέει, εσύ κάτι έχεις κάνει λάθος. Του λέει ο Πόντιος: να σου πω ρε φίλε, του λέει, αυτό με το γορδονάκι πώς το έκανες? Τον έρμο, δεν προστάτευε πάλι ακόμη. Μια ιστορία. Γι' αυτό έκανε Πόντιος. Λοιπόν, Τελικά τα ανέκδοτα δεν έχουν την τυχαία, θέλω να πιστεύω. Είναι αληθινά με τους Πόντιους. όχι μωρέ, εντάξει τώρα, μην το κάνουμε ρατσιστικό, δεν είναι ρατσιστικό, δεν είναι αληθινά. Απλά κάθε φορά βρίσκουμε ένα θύμα. Βρίσκουμε ένα θύμα. Θύματα δεν σταματάνε να υπάρχουν. Εντάξει. Κάποτε ήταν οι Ξανθές, κάποτε ήταν τέτοιο. Πάει λοιπόν. Έλα ρε εσύ, έλα. Εδώ λέμε ανέκδοτα. Άντε για καρύδια, γιατί θα τέτοιο. Έφερες τίποτα. Έχει φέρει αφού μοίραζε, λέει χθες. Άντε ρε. Ναι. Και εγώ θα πάρω. Λοιπόν, άκου τώρα. Δεν υπάρχει τίποτα. Ναι. Μου σαν σε βρήκε Δεν πήγα ο εγώ. ξαδέρφη μου προχθές. Ούτε εγώ πήγα μωρέ. Απλά βρήκε μια ξαδέρφη μου προχθές και πήρε λέει 5-6. Βάραγε λέει με το σφυρί και δεν μπορούσε να το σπάσει. Κάτι μικρούλια. Από το νερό είναι μάλλον. Τώρα ο Νίκος τώρα μετά έχει περπηλήσει θα είναι. Πιστεύω να είναι αφράτη. Και τώρα δεν ξέρω. Χθες μου είπαν ότι. Πόσο τα δίνει? Μοίραζε, δεν ξέρω. Θα πάρω και εγώ. Του έδωσε λίγο. Λοιπόν, πάει ένας καουμπόι σε ένα μπαρ, μπαίνει μέσα. Βάλε μου, του λέει του μπάρμαν, ένα ουίσκι. Και βάλε και το άλογο πίσω από τον μπαρ για να μην γίνει εδώ όπως έγινε, ότι έγινε πέρσι στο Τέξας. Ναι. Φοβήθηκε ο μπάρμαν, βάζει το ουίσκι, βάζει το άλογο πίσω από τον μπαρ, πίνει ο άλλος το ουίσκι του, παίρνει το άλογο, φεύγει. Ξανά την άλλη μέρα το ίδιο. Βάλε μου ένα ουίσκι και βάλε και το άλογο πίσω από τον μπαρ για να μην γίνει εδώ ότι έγινε πέρσι στο Τέξας. Ωραία. Του βάζει ο μπάρμαν. Πάει και τρίτη φορά, πάλι το ίδιο. Τρελάθηκε ο μπάρμαν, λέει τι θα γίνει κάθε μέρα το ίδιο. Θα πω τέλος πάντων. Πάει τέταρτη μέρα, μπαίνει μέσα, βάλε με ένα ουίσκι, βάλε το άλογο πίσω από τον μπαρ για να μην γίνει εδώ ότι έγινε και πέρσι στο Τέξας. Για κάτσε ρε φίλε, του λέει ο μπάρμαν. Σαν τι έγινε δηλαδή πέρσι στο Τέξας, του λέει, μας έχεις ζαλίσει, του λέει 3 μέρες τώρα, 4. Του λέει, γυρίζει ο καουμπόι γιατί του λέει, μου κλέψανε το άλογο. Δεν